για να μας γίνει μάθημα. Αυτό θα μας δείξουν οι μαθητές της τρίτης και της τετάρτης τάξης με το σκετς ένας άλλος ο Βοσκός. Δεν ξέρω τι βλέπετε αυτά τα προβατάκια. Βοσκάρε, ήρεμα το κουταράκι τους και απολαμβάνεστε στα σκιά του ήδη. Τα προβατάκια αυτά τα κλαίει ένα μικρό αγόρι που το λένε Πέτρο. Όλα κυλούν ήρεμα στα μικρά αυτά λιβάδι. Γι' αυτό και ο μικρός Βοσκός πλήγησε ανάσημα. Η πλήξη της χαριστημάρα δεν είναι καλή σύμβουλη. Δείτε λοιπόν σε τι περιπέτειες θα μας πλέξει ο μικρός Πέτρος. Ah! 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 Ah!
Μιλάω γιατί δεν υπάρχει λίγους. Οι μέρες πέρασαν, αλλά η φάση του Πέτρου ξεχάστηκε στο χωριό. Όλα άρχισαν πάλι να κοιτάνε ήρεμα. Ο Πέτρος έβγαζε από το παχλί τον πρόβατά του και το πήγαινε για βοσκή και το βράδυ το ξανά έκλεινε στο παχλί. Τι και αρχίσει να βαριέται πάλι σαν άσχα. Αχ, μια δε μικρέ βοσκέ. Τι πήγε η δεν αντέχω άλλο. Κάτι πρέπει να κάνω για να περάσει λίγο η ώρα. Τι να κάνω, τι να κάνω. Του βρήκα! Ασχαλιάνου πάσα στο κουλιό. Όπου η κελιά του βγάζει. Αλλά ο Πέτρος δεν νοιαζόταν καθόλου για όλα αυτά. Να, όμως που ένα πρωί
ήπνο, τη ηρεμία, που τόσο βαριόταν ο μικρός άμυαλος Βοσκός εξαφανίστηκε. Ένας μεγάλος μαύρος λύκος φάνηκε στο πράσινο λιβάδι και αμέσως όρμησε τα λεπτικά προβατάκια του πέτρου. Ωραία παχουλά προβατάκια, θα χορτάσω φαΐ εδώ πέρα. Για ελάτε εδώ, θα σας κανονίσω εγώ. Πιάσω εγώ, για ελάτε εδώ, θα σας πιάσω εγώ. Για ελάτε εδώ, θα σας πιάσω εγώ. Για ελάτε εδώ, θα σας πιάσω εγώ. Ρέξτε χωριανή, λίγος, λίγος που τρώει τα πνώματα. Ρέξτε χωριανή, λίγος, λίγος που τρώει τα πνώματα. Ρέξτε χωριανή, λίγος, λίγος που τρώει τα πνώματα. Μετά θα κάνει. Yeah.